Κάνοντας ένα ακόμα από τα challenges του κυρίου αυτού, το challenge 17, θα προσπαθήσουμε να δούμε πώς μπορούμε να το λύσουμε με Power Query, χωρίς να ξέρουμε πώς, χωρίς να έχουμε καλή γνώση του πώς μπορούμε να το κάνουμε, οπότε θα έχουμε και λίγο ChatGPT στην άσκησή μας. Οπότε, τι έχουμε εδώ? Έχουμε κάποια δεδομένα, κάποιες λέξεις και μας λέει ότι θέλει μια φόρμουλα η οποία να κάνει list, να φτιάξει μια λίστα η οποία να μας δείχνει όλες τις λέξεις από την αρχική λίστα στην κολόνα α, οι οποίες έχουν και τα 5 φωνήεντα της αγγλικής γλώσσας και μας δείχνει και ποια είναι η απάντηση, η αναμενόμενη απάντηση. Οπότε, για να το κάνουμε λίγο πιο εύκολο, έχουμε διαλέξει πρακτικά τα πρώτα στοιχεία και έχουμε πει ότι αυτό εδώ το array το έχουμε ονοματίσει word list. Και τώρα μπορούμε να πάμε στα data και να το κάνουμε load στο Power Query from table range. Οπότε αυτό θα μοιάζει κάπως έτσι. Και τι θέλουμε να κάνουμε τώρα που τα έχουμε κάνει load, για να μας κάνει πιο εύκολη την άσκηση στο ChatGPT και να μπορούμε να κάνουμε ένα απλό copy-paste, θα πάμε στο Advanced Editor και θα πούμε OK, τα έχει φορτώσει, έχει κάνει και ένα renaming whatever. Κάνουμε ένα copy, τον κώδικα αυτό και θα πάμε τώρα πίσω στο browser να ανοίξουμε ένα tab στο οποίο θα ρωτήσουμε το ChatGPT πώς να φτιάξουμε τη φόρμουλα που θέλουμε. Οπότε, πηγαίνοντας στο ChatGPT, θα πούμε ότι θέλουμε φόρμουλα to list all words in word list that would contain, ό,τι μας λέει τέλος πάντων το ερώτημα, all 5 vowels of English. Εδώ θα δώσουμε και κάποια έξτρα στοιχεία για να κάνουμε λίγο το ερώτημά μας καλύτερο. Θα πούμε ότι there are upper and lower case letters. Probably you will need to build a vowel list of English vowels. Και θα του πούμε και το τελικό μας αποτέλεσμα, ότι on the last step of this query we need to have only the results expected filtered. Οπότε εννοούμε ότι θα είναι filtered. Και ένα ακόμα στοιχείο, γιατί αρκετές φορές μας τα βγάζει σε διαφορετικά queries. We need all the code to be in a single query. Και του γράφουμε από κάτω, here is the query so far, και του λέμε αυτό είναι το query, δώσου μου μία απάντηση σχετική. Οπότε εδώ βλέπουμε ότι με διπλά slash μας δείχνει τα comments για να καταλαβαίνουμε τι κάνει το κάθε βήμα. Οπότε μια πρώτη δοκιμή θα ήταν να πάμε να κάνουμε copy το code, να επιστρέψουμε στο Excel, να πάμε στο Advanced Editor και να κάνουμε ένα select all και replace τον κώδικα που μας έδωσε και βλέπουμε ότι όντως έχει μετατρέψει τη λίστα με κάποιο μικρότερο σφάλμα. Βλέπω εδώ, ας πούμε εδώ είχαμε κεφαλαία, ενώ εδώ είχαμε μικρά. Σε κάθε περίπτωση μπορούμε να κάνουμε edit το κώδικα για να δούμε τι θέλουμε να αλλάξουμε και στο τέλος θα πάμε να κάνουμε close and load to. Θα μας ρωτήσει που θέλουμε να τα τοποθετήσουμε. Στην προκειμένη θα βάλουμε στο existing worksheet για να τα δούμε side by side.
και θα το βάλουμε στο κελί αυτό και Enter. Οπότε εδώ βλέπουμε ότι πετύχαμε το στόχο μας σε 5 λεπτάκια, έχοντας ένα πλήρες κώδικα που μας έδωσε το ChatGPT και λύνοντας μια άσκηση που βρήκαμε στο διαδίκτυο.